μακριά. Γονιδάκι ήταν αυτό, φετινό και φθινοπορεινό για την ακρίβεια. Θα διαβάσετε λιγάκι και την ηλικία. Τι άλλο σημειώνω εδώ παρεμπιπτόντως. 38, την ηλικία της βασίλισσας και το γενεολογικό της δέντρο. Από ποιο μελίσι το έχεις. Δεν κρατάμε από όλα τα μελίσια. Από τα καλύτερα κρατάμε. Πώς θα τσεκάρουμε, άμεσα μετά, ειδημίστε να σας πω πώς τσεκάρουμε τα μελίσια μας μετά το 752, βασίλισσα, 25 Εβδόμου του 13. Τον 7ο 13, έτσι. Προέλευση θα πάρει από ένα βασιλοτρόπο, γιατί μπορεί να κάνω συνέχεια παραγωγή δικές μου βασίλισσες, αλλά αναχρονικά διαστήματα δίνω και παίρνω. Τι εννοώ, τα δικά μου μελίσσα δίνω σε κάποιον άλλον μελισσοκόμο που είναι μελισσοκόμος, έτσι, και που είναι εκείνος από το δικό του. Έτσι λοιπόν να μην έχω αιμομιξία, αποφεύγω την αιμομιξία και την ανανέωση μέσα στο μελισσοκομείο μου. Και επιλέγω να είναι καλός, εκείνος ξέρει ότι έχω καλά μελίσσα, πάρε 100 βασίλισσες, δώσε μου 100 βασίλισσες. Καταλάβατε, ανανεώνω το στόλο μου και εγώ και εκείνος. Πάντοτε. Το καλύτερο πράγμα που έχετε να κάνετε, αλλά όχι ούτε και ούτε. Βασίλισσες που δεν δημιουργούν, που είναι δοκιμασμένες, επιτυχημένες, καλός μελισσοκόμος, νοικοκύρης. Εντάξει. Λοιπόν, τον έλεγχό μας. Τσεκάρω πρώτα για φαγητό. Φαίνεται ότι είναι μικρό, δεν έχει εδώ πληθυσμό μέσα, δεν έχω πλαίσια. Εδώ όμως, να, κοιτάξτε το. Κοιτάξτε τι γλύψιμο το έχουν κάνει. Γιάννη, να χαλάσεις την ποιότητα. Δεν γίνεται, το τρώνε πολύ γρήγορα. Το τρώνε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, το ζαχαροζύμαρο αυτό κάναμε μια μικρή αλλαγή και έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Καταναλώνεται γρήγορα. Αυτό λοιπόν δεν είχα βγάλει και τα ξυλάκια σε αυτό. Λοιπόν, για να δούμε κι άλλα. Αυτό το μελισσάκι μας. Δεν έχω βάλει φελιζόλ σε αυτό. Δεν μου περίσσεται. Θα σας πω την αλήθεια. Και δεν έβαλα. Ελαφρό κάπνισμα. Όταν η κυψέλη είναι παλιά και κάνει τρύπες, έτοιμη να φύγει στα τελευταία της. Όσο είναι ακίνητη όμως δεν έχει κίνδυνο. Βάζω ένα σφουγγαράκι και πατικώνεται από πάνω και μου καλύπτει την τρύπα. Εντάξει, πατέντα δικιά μου αυτή, το σφουγγαράκι, καθώς επίσης και στις πόρτες, περιορίζω τις πόρτες μπροστά με σφουγγαράκια, θα σας το εξηγήσω και αυτό γιατί. Λοιπόν, τον έλεγχό μου. Ένα πλαίσιο, νεόχτιστο, φθινοπορεινό, άδειο. Δεύτερο πλαίσιο, εξίσου νεόχτιστο, αλλά έχει γεννηθεί μία φορά, βλέπετε, μικρή έκταση γόνου, τα μέλια πολλά, από τη μέσα μεριά. Τα βάζουν προς τα μέσα εκεί που τα χρειάζονται. Τα αφήνω προς το παρόν, για να μην μπερδευτώ το γυρίζω, γιατί πάντοτε τον χώρο τον δίνουμε προς τα μέσα από εδώ και πέρα. Έτσι, δεν δίνουμε μέλια μέσα από τη στιγμή που φέρνουν μέλια απ' έξω και τα ταΐζουμε και εμείς. Θέλουμε να έχουν χώρο προς τα μέσα για να γεννάει η βασίλισσα. Τρίτο πλαίσιο. Μέλια πολλά και εδώ σφραγισμένο μέλι και αρχίζουν οι πρώτες γύρες στη μέση. Βλέπετε τα παρδαλά. Στη μέση ακριβώς το πλαισίο. Εδώ είναι γύρες. Άραγε, τι περιμένω, γόνο στο επόμενο πλαίσιο, έτσι. Γύρες, πολύ ωραίες, αρκετές φρέσκες. Πώς φαίνεται η φρέσκια γύρι από την παλιά? Η παλιά όταν είναι φθινοπορεινή βάζουν μία επιφάνεια πάνω, μία κρούστα μελιού για να μην περνάει υγρασία και μπουκλιάζει και γυαλίζει. Η φρέσκια είναι σατινή, έτσι, είναι η επιφάνειά της. Δεν γυαλίζει. Μάτ. Μάτ. Σατινέ είπα. Μάτ. Λάθος. Πάμε εδώ. Τρίτο. Πάμε για το γόνο. Έχει. Κοιτάξτε ένα άσπρο πλαίσιο καινούριο που βλέπετε το κάλυμα και του γόνου που είναι κάτασπρο. Έβγαλε στο γόνο και κατευθείαν σηκώνονται. Το άσπρο είναι μέλι. Ναι. Το κίτρινο το κάλυμα είναι γόνος. Βλέπετε τη διαφορά που έχει, ήταν καφέ στα άλλα τα πλαίσια. Ό,τι χρώμα βάζουνε, το κερί, τέτοιο κάλυμο βάζουν. Βλέπετε, πιο σκούρο εδώ, πιο σκούρο το κάλυμα.
Πιο ανοιχτόχρωμο από εδώ, πιο κίτρινο. Το πλαίσιο, πιο κίτρινο χάλι. Καλά, εδώ παρά είναι και το κερί κίτρινο, έτσι. Το έχουν Κοίταξε. κάνει τρελό. Πολύ κίτρινο, ναι. Εδώ φαίνονται οι λάρβες μέσα. Κοίταξε μέσα τις προνύμφες Φαίνονται, ναι. και χλιμπάρι. Εδώ στην άκρη το ακάλυπτο είναι οι προνύμφες. Βλέπετε τις προνύμφες. Έτσι. Να δούμε πάλι από εδώ γιατί δεν είδαμε. Εδώ που είναι το δάχτυλο. Λευκά σκουλικάκια είναι, σαν αυτό Σκουλικάκια, που λευκά. σας έδειξα στις φωτογραφίες. Εδώ, τα λευκά σκουλικάκια. Έτσι, αυτά είναι προνύμφες. Αυτά τα βλέπεις τώρα το μήνυμα. Είναι μεγάλα αυτά. Όχι, πες μου ότι εδώ βλέπεις, πες μου. Να χαρώ ότι δεν γέρασα. Λοιπόν, όλο μέχρι κάτω είναι γεννημένο. Χτίζουνε και γεννάνε. Εδώ κάτω θα δείτε ότι ρίχνει αυγουλάκια. Σκουλικάκι πολύ ψηλό. Χτίζει και γεννάει. Άρα και ο ρυθμός του πολύ καλός. Ένα πλαίσιο. Έτσι, όχι δεύτερο πλαίσιο. Δεύτερο πλαίσιο με γόνο. Πρώτο πλαίσιο με γόνο, ναι, το άλλο είχε γύρες. Για να φύγουν από εκεί. Λίγο, όχι, δεν τα ντουμπανιάζουμε. Είπαμε, δεν τα μαστουρώνουμε. Και τώρα επειδή σκαλίζεις γόνο, είναι λίγο πιο επιθετικές. Τώρα εδώ είναι η βασίλισσα. Άμα βλέπετε τις μέλισσες και σηκώνονται από το πλαίσιο, εκεί είναι η βασίλισσα. Σίγουρα. Βλέπετε που είναι πιο άγριες. Κοιτάξτε στο χέρι μου. Στο πρόσωπο, στο πρόσωπο. Στο πρόσωπό μου είναι η βασίλισσα εδώ, σίγουρα. Από τούτη την... Από εδώ που έχω το χέρι τώρα, πρέπει να είναι η βασίλισσα. Να την. Δεν σας το πω. Να την. Αυτή. Ναι. Έτσι. Φως φανάρι, μιλάνε σας είπα τα Ξέρετε, μελίσια. κατευθείαν, ήταν επιθετικό με το που... Αυτές είναι οι ταινίες αντιβαρόα ξυλάκι εμποτισμένο, ο οποίο το βάζω γρήγορα το πλαίσιο μέσα, μέλι από ό,τι είδατε πολύ, σφραγισμένο εκεί πέρα πολύ, γεμάτο. Είδατε πως ηρέμησε με το που μπήκε η βασίλισσα μέσα. Εδώ προσέχω, επειδή είναι βασίλισσα, μην την πατικώσω με τα ξύλα. Θέλει πολύ προσοχή και όταν υπάρχει βασίλισσα, γιατί είναι ένα μελίσι αυτή τη στιγμή. Μια βασίλισσα είναι ένα μελισσάκι. Για να βγάλω καινούργια βασίλισσα πρέπει να περάσουν 20 μέρες τουλάχιστον, να μην σας πω μήνας για να γονιμοποιηθεί κιόλας. Κοιτάξτε εδώ μέλια και γύρες. Τα μέλια γύρω επάνω και στη μέση κάτω οι γύροι κοντά στο γόνο. Από εδώ λιγότερο, από εδώ οι γύρες, εκεί που ήταν ο γόνος απέναντι. Ωραίο πλησιάκι, το οποίο άχτιστο αυτή η μεριά. Τώρα αρχίζει και το χτίζει από εδώ. Βλέπετε τα άσπρα τα κέρια, αυτά είναι τωρινά. Τώρα γίνονται, αυτές τις ημέρες τα χτίζουν. Άρα και χτίζουν τα μελισσάκια μας. Τι χρειάζονται? Βοήθεια να χτίσουν γρήγορα. Τροφή για να τη μετατρέψουν σε κερί. Τι κάνω τώρα εγώ? Ήδη ξεκίνησε και το χτίζει. Ο γόνος τελειώνει εδώ. Το επόμενο πλαίσιο είναι υπεργεμάτο με γύρες και μέλια. Χώρο να γεννήσει βασίλισσα δεν έχω. Στο τέλος λοιπόν του γόνου πρόσθεσα αυτό. Που έχει αλλού γόνος, αυτό εδώ το πλαίσιο, έτσι, ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Εδώ αυτό ήταν γεμάτο. Τι κάνω? Προσθέτω ένα πλαίσιο. Πολύ ωραίο. Εντάξει. Το βάζω στο τέλος του γόνου. Θα το πιάσει και θα το γεννήσει. Πόσες μέρες κάνει να γεννήσει ένα πλαίσιο? 2 πλαίσια την εβδομάδα πηγαίνουν αυτά τώρα. Από εδώ και στο εξής. Να γεννάνε. Και όλο μαζί το μεταφέρω ανατολικά. Βγαίνει ο ήλιος από εκεί, ζεσταίνεται το μελισσάκι μας πιο νωρίς το πρωί και βγαίνει στη βοσκή πιο γρήγορα. Ωραία. Χρειάζεται κάτι άλλο? Τίποτα. Θα το γεμίσουμε. Βλέπετε ότι είχε χώρο, πρόσθεσα 2 άδεια, δεν καλύπτονταν με μέλισσες και ένα τρίτο. Τι έχει? 3, 4, 5, 6, 7 και είχε γύρω στα 5 πλαίσια πληθυσμού. Δεν είχε περισσότερο. Βέβαια υπάρχει και έξω πληθυσμός και εδώ είχε πολύ συνοστισμό. Εδώ μπροστά που ήταν ο γόνος, πολύ συνοστισμό. Ήταν
2 στρώσεις μέλισσες επάνω. Άρα ήθελε τα σπέρια. Πεντάρι γερό, μπράβο. 3,5-4 και ένα. Μπράβο. 5 πλαίσια πληθυσμό. Άρα γιατί έχει αυτό, τι νούμερο θα γράψω? 7, 5, 2. Εντάξει. Λοιπόν. Τώρα, προσοχή εδώ μη σκοτώσω μέλισσες. Το πάω σιγά σιγά και σιρταρωτά. Το ξυλάκι έκλεισε τον κύκλο του, δεν μπαίνει τώρα ξανά μέσα. Τέλειωσαν οι μέρες. Το ξυλάκι έκλεισε 40 μέρες. Πάει... Θέλει μια διάρκεια συγκεκριμένη. Αυτό τι ξυλάκι είπατε είναι? Είναι ένα φάρμακο που κυκλοφορεί για τη βαρόα, για ένα παράσιτο. Αντιβαρροϊκό. 2 πλαίσια γεννάει η Βασίλισσα προς πίσω την εβδομάδα. Όσο πάμε προς το τέλος, προς το Τώρα καλοκαίρι. που είναι στα φόρτισα. Ακόμα δεν είναι. Τον Απρίλη φτάνει το... Λοιπόν, επόμενη στην κίνηση. περιοχή αυτή, έτσι. Σε άλλες περιοχές μπορεί και το Μάιο, μπορεί και τον Ιούνιο. Για ποιο λόγο δεν βγάζετε το σακουλάκι από το ζαχάρωσιμα? Μην ξεραίνεται από πάνω κάτω την εργασία του. Το τρώνε από κάτω αυτά και διατηρείται πάνω υγρό. Διαφορετικά ξεραίνεται και το κατεβάζουν κάτω σαν τρίματα. Λοιπόν, καταγραφή και φύγαμε για το επόμενο. 38. Νούμερο 38. Έχει 7, 5 πλαίσια πληθυσμό, 2 πλαίσια γόνο. Πρόσθεσα δεξιά-αριστερά νεόχτιστα από το γόνο, έβγαλα το βαροστό και πρόσθεσα ζαχαροζύμαρο μισό κιλό. Πολύ καλό. Πολύ ωραίος γόνος εκτεταμένος.